Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο, να είστε πάντα καλά. Μου δίνετε πολύ μεγάλη χαρά και δύναμη με κάθε καινούργια εγγραφή που κάνετε στο κανάλι μου, με κάθε σχόλιο, με κάθε like. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο, σε ολόκληρη την Ελλάδα και στην πολύ αγαπημένη μας Κύπρο. Υπενθυμίζω πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα και αυτό σημαίνει ότι αν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους, δηλαδή πατάτε στο κινητό σας τον τίτλο του βίντεο και αμέσως από κάτω σας ανοίγει τους χρόνους και αμέσως από κάτω είναι τα στοιχεία επικοινωνίας μου. Αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για εσάς και πάμε να κάνουμε το θέμα μας. Άραγε σε σκέφτεται αυτός ή αυτή που σκέφτεσαι. Πάμε να δούμε λοιπόν αν υπάρχει συντονισμός στις ενέργειές σας, αν έχετε κοινά ζητούμενα. Πάμε να επιλέξετε βέβαια πρώτα πορτοκαλί ασβεστίτη, πράσινο φθορίτη, λευκό χαλαζία. Και ξεκινάμε. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά. Και για να δούμε τι θα δούμε. Μάλιστα, εσείς εδώ είστε με ένα 2 πεντάκτηνο. Το 2 πεντάκτηνο λοιπόν είναι μία κάρτα η οποία προσπαθεί να φέρει ισορροπίες μετά από μία αλλαγή που έχει συμβεί στη ζωή μας. Είτε αυτή η αλλαγή είναι θετική είτε είναι αρνητική, αυτό δεν έχει καμία σημασία, γιατί πρέπει σε κάθε περίπτωση αλλάζουν κάποια δεδομένα, άρα πρέπει να ξαναπροσαρμοστούμε κι εμείς. Αν όντως, όσες και όσοι βρίσκεστε σε αυτή την κατάσταση, να μην έχετε περαιτέρω άγχος, γιατί η κάρτα σίγουρα έχει πολύ ωραίες ενέργειες θετικές και σας λέει ότι μια χαρά μπορείτε να βρείτε τις ισορροπίες σας. Και όχι μόνο αυτό, αλλά να περνάτε και όμορφα, δηλαδή να βγαίνετε έξω με φίλους, έτσι, ό,τι σας ευχαριστεί, εν πάση περιπτώσει, τον καθένα σας, ούτως ώστε να μπορείτε να έχετε ενέργεια, αρκετή ενέργεια, θετική, γιατί βεβαίως η ζωή είναι γεμάτη προκλήσεις και πρέπει πάντοτε να μπορούμε να την αντιμετωπίζουμε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Μάλιστα. 7 μπαστούνι. Θεωρώ ότι κάποιοι από εσάς παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα γιατί ενδιαφέρεστε για κάποιον άνθρωπο που είναι μια σχέση μη κοινωνικά αποδεκτή. Τώρα, υπάρχει βεβαίως και η εκδοχή του να έχετε έρθει σε σύγκρουση μεταξύ σας. Που και αυτό είναι πολύ σύνηθες φαινόμενο, ένα ζευγάρι να τσακώνεται. Okay. Αλλά όπως σας είπα και η άλλη εκδοχή είναι εξίσου δυνατή, διαλέγει ο καθένας σας αυτό που του ταιριάζει. Κόσμος. Εδώ φαίνεται ότι είναι σαν όλη αυτή η ιστορία για εσάς, αυτός ο άνθρωπος, να είναι πραγματικά σαν ένα άπιαστο όνειρο. Σαν ένας στόχος ζωής που έχετε βάλει και έχετε πει όχι, εγώ θέλω να είμαι με αυτόν τον άνθρωπο, θέλω να είμαι μαζί, θα κάνω τα πάντα. Βέβαια, αγαπημένες και αγαπημένοι, γνωρίζετε, φαντάζομαι, ότι δυστυχώς
δεν μπορούμε πάντοτε να έχουμε αυτό που θέλουμε και όσο και αν ακούγεται κλισέ, όταν θέλουμε κάτι πάρα πολύ και αυτό δεν γίνεται, είναι γιατί δεν είναι σωστό για μας. Το καταλαβαίνουμε πολύ αργότερα, αλλά τουλάχιστον εγώ στη ζωή μου το έχω διαπιστώσει όχι μία φορά. Εγκράτεια. Εγκράτεια, μία ενέργεια που τελευταία εμφανίζεται πάρα πολύ συχνά στα ανοίγματά μας. Βασίλισσα Σπαθί, δικαιοσύνη. Λοιπόν, το ζώδιο του ζυγού πάρα πολύ δυνατό, έτσι, εδώ, το έχουμε και με μικρή αρκάνα και με μεγάλη αρκάνα. Θάνατος, πολύ μεγάλη αρκάνα, παιδιά, έτσι, τρίτη κάρτα. Εγκράτεια, δικαιοσύνη, θάνατος, σκορπιός. Και άλλο ένα παλικάρι που εμφανίζεται πάρα πολύ συχνά τελευταία στα ανοίγματά μας, άραγε τι να θέλει να μας πει. Αυτό το παλικάρι, ο υπότης Σπαθί, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο των διδήμων. Τι έχουμε λοιπόν εδώ μέχρι στιγμής? Έχουμε έναν άνθρωπο που κάνει πάρα πολύ υπομονή, έτσι. Κάνει επίσης βέβαια, μπορεί πέραν της υπομονής, να έχουμε μία κατάσταση που υπάρχουν άνθρωποι ή καταστάσεις που δεν είναι συμβατές μεταξύ τους. Η εγκράτεια σχεδόν σε όλες τις ταρό απεικονίζεται με έναν άγγελο που σαλπίζει και ανασταίνονται ακόμα και οι νεκροί. Ένα πολύ... Συγγνώμη παιδιά. Συγγνώμη ζητώ. Λοιπόν, μπέρδεψα τους αγγέλους ρε παιδιά, μπερδεύτηκα με την κρίση, με συγχωρείτε πάρα πολύ. Λοιπόν, με έναν άγγελο ο οποίος προσπαθεί να αναμίξει δύο διαφορετικά στοιχεία. Το νερό και τη φωτιά, κοιτάξτε. Το νερό και τη φωτιά. Οπότε, έχουμε πάλι θέμα συγκρούσεων και καταστάσεων που δεν είναι όλα τόσο πολύ αρμονικά, ας το πούμε και έτσι. Κάτι συμβαίνει και εδώ είναι η προσπάθεια προκειμένου να υπάρξει να υπάρξουν ισορροπίες, να υπάρξει αρμονία. Υπάρχει πολύ έντονη ανάγκη για δικαίωση βέβαια, έτσι. Δηλαδή από τη στιγμή που έχω 3 κάρτες, 3, όχι μία, που αναφέρονται στη δικαίωση και μάλιστα στην ηθική δικαίωση, όχι βέβαια ότι μπορώ να αποκλείσω και το ενδεχόμενο κυριολεκτικά μιας δικαστικής διαμάχης. Αλλά εγώ περισσότερο θεωρώ ότι ισχύει η ενέργεια της δικαίωσης. Έχουμε και την κάρτα του θανάτου, ο οποίος μπορεί να δηλώνει το οριστικό τέλος μιας κατάστασης ή την αναγέννηση μιας σχέσης από τις τάχτες της. Και φυσικά θα χρειαστούμε πολλές διευκρινήσεις ακόμα, γιατί εδώ έχουμε μια περίεργη φάση που δεν μας έχει απαντήσει καθαρά, να ξέρετε, γιατί θα σας το είχα πει αμέσως φυσικά, δεν μας έχει όμως απαντήσει καθαρά να μας πει, ξέρεις αυτό, ναι, σε σκέφτεται. Εικάζω ότι σε σκέφτεται, αλλά από εκεί και πέρα φυσικά εννοείται ότι θέλω επιβεβαίωση. Για τη σκέψη, έτσι εδώ με τον υπότη Σπαθί, μπορούμε να το πάρουμε και δεδομένο, η αλήθεια είναι τώρα με μια δεύτερη ματιά, γιατί είναι ο άνθρωπος που σκέφτεται συνέχεια, που υπεραναλύει, πολύ υπεραναλύει, συνέχεια, προσπαθεί να βρει λύσεις στα προβλήματα. Και φυσικά όπου έχει γίνει αδικία προσπαθεί να αποδώσει δικαιοσύνη. Για να δούμε όμως, μάλιστα, υπάρχει μια γυναίκα ανάμεσά σας, άραγε, λοιπόν εδώ έχετε να περιμένετε μηνυματάκια, αγαπημένες και αγαπημένοι. Λοιπόν και τώρα επειδή δεν μίλησα για επανασύνδεση, έτσι, το διευκρινίζω,
πολύ καλά για να είσαστε σίγουρες και σίγουροι, εκτός αν το δούμε παρακάτω. Αλλά ή θα έχετε ένα προσωπικό μήνυμα από αυτόν τον άνθρωπο ή κάτι θα μάθετε μέσω ενός τρίτου, μέσω ενός κοινού γνωστού, κάπως τώρα. Όταν θέλει κάτι να το μάθουμε, θα το μάθουμε. Παιδιά, δεν υπάρχει περίπτωση. Πάντως βλέπω ότι υπάρχει μια γυναίκα ανάμεσά σας, η οποία παίζει πολύ σημαντικό ρόλο, μπορεί να έχει και πολύ αρνητική επιρροή πάνω σε αυτόν τον άνθρωπο και δεν είναι απαραίτητο να είναι σύντροφος. Μπορεί να είναι μητέρα, αδερφή κλπ. Λοιπόν, εδώ έχουμε μία κάρτα η οποία μας λέει ότι κάποιες και κάποιοι από εσάς μπορεί να έχετε γνωριστεί στον εργασιακό σας χώρο. Πάντως, ξέρατε και οι δύο ότι πρόκειται για μία ιστορία που πραγματικά θέλει πάρα πολύ προσπάθεια προκειμένου να μπορέσει να κατοχυρωθεί ως σχέση. Και επίσης να ξέρετε ότι σας παρακολουθεί με όποιον τρόπο μπορεί, εν πάση περιπτώσει, αλλά το σημαντικό εδώ είναι το εξής. Εάν δεν θέλετε να διαρρεύσουν πληροφορίες, οτιδήποτε δεν θέλετε να διαρρεύσει, προσέξτε που το λέτε. Γιατί είναι και η κάρτα του κουτσομπολιού εδώ. Λοιπόν, άλλη μία καρτούλα τελευταία και πάμε να δούμε τα τελικά μας συμπεράσματα ποια θα είναι. Μάλιστα, οκ. Δεν υπάρχουν τελικά συμπεράσματα. Γιατί είμαστε σε ένα διάρρη που αυτό το διάρρη δηλώνει προβληματισμό, όπως βλέπετε εδώ. Έτσι, δύο μπαστούνια. Πού να πάει τώρα, σε ποιο δρόμο να πάει. Να πάει δεξιά ή να πάει αριστερά. Δεν έχει αποφασίσει. Λοιπόν, οπότε... Είπαμε ότι παίρνουμε ως δεδομένο το ότι είστε διαρκώς στη σκέψη ή στη σκέψη της ή στη σκέψη του, ό,τι έχετε σκεφτεί. Είναι μία ιστορία που πραγματικά υπάρχουν κάποιες σημαντικές αντιθέσεις μεταξύ σας. Μπορεί να είναι ηλικία, μπορεί να είναι απόσταση, μπορεί να είναι τα πάντα όλα. Εντάξει, ό,τι ισχύει για τον καθένα σας. Από εκεί και πέρα όμως, θεωρώ ότι πιστεύει ότι σας έχει αδικήσει και γι' αυτό υπάρχει και τόσο πολύ έντονο όλο αυτό το αίσθημα του δικαίου και της αλήθειας στο άνοιγμά σας. Είναι ίσως αυτή μία συνειδητοποίηση που έχει κάνει μετά από πάρα πολλή σκέψη, σίγουρα πάρα πολλή σκέψη και υπερανάλυση και ίσως, έτσι, αυτό τώρα μου βγήκε και σας το μεταφέρω, ίσως σας στείλει ένα συγγνώμη ή με κάποιον τρόπο το δείξει, γιατί πολλές φορές οι άνθρωποι ντρέπονται να ζητήσουν και συγγνώμη. Τι πιο όμορφο από αυτό, όταν είναι αληθινή η συγγνώμη βέβαια. Τα προβλήματα που υπάρχουν ανάμεσά σας τα γνωρίζετε πάρα πολύ καλά και προς το παρόν ο άνθρωπος αυτός δεν είναι έτοιμος να πάρει μία απόφαση οριστική να έρθει, είτε να έρθει προς την πλευρά σας, είτε να λήξει για πάντα αυτή την ιστορία. Θα μείνει έτσι για ένα διάστημα τουλάχιστον σίγουρα στις σκέψεις και στην προσπάθεια να μπορέσει να βρει λύση σε αυτό το puzzle, σε αυτό το πρόβλημα που δεν μπορεί να τα καταφέρει με τίποτα. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά και πάμε να δούμε τι θα δούμε εδώ για εσάς. Σε σκέφτεται όπως εσύ. Wow! Υπέροχη, λατρεμένη βασίλισσα κούπα. Καρκίνος εδώ. 9 κούπα και πύργος. Μάλιστα. Λοιπόν, για κάποιες και κάποιους από εσάς, εδώ έχουμε ένα ολοκληρωμένο story, μπορώ να σας πω. Δηλαδή, ο ένας από τους δυο σας πάρα πολύ συναίσθημα, πολύ αγάπη, αληθινή αγάπη, ώριμη αγάπη, συνειδητή αγάπη και ο άλλος
Κατ' επιλογή είναι Εργένης ή Εργένισσα. Πάντως κάπου οι ενέργειές σας, μπορεί να έχουμε δύο κάρτες εδώ που είναι κούπες και οι δύο, αλλά υπάρχει πολύ μεγάλη απόκλιση μεταξύ τους. Γιατί εδώ έχουμε την αγάπη, το νιάξιμο, τη συμπαράσταση, τη θεραπεία και πολύ μεγάλο ενδιαφέρον για τους συνανθρώπους, ενώ εδώ έχουμε είμαι για πάρτι μου, περνάω καλά, θέλω να περνάω καλά, αυτό θέλω εγώ. Λέει εκεί αυτό το παλικάρι που υψώνει και το ποτήρι του. Λοιπόν, τώρα, πιθανότατα έτσι αυτός είναι και ο λόγος που σας οδήγησε στο χωρισμό. Για κάποιες και για κάποιους επαναλαμβάνω, γιατί από τη στιγμή που πετάχτηκαν οι καρτούλες, τα έχουμε πει και αυτά πολλές φορές, ότι εγώ τα θεωρώ πολύ πολύ δυνατά αυτά τα μηνύματα και γι' αυτό ακριβώς το λόγο και τις ερμηνεύω βέβαια. Για να δούμε. Αρχιερέας, μάλιστα, κάρτα βάζει δική σας καρτούλα. Τώρα τι να σας πω, δεν ξέρω, δηλαδή τι εννοώ, έχετε γνωρίσει αυτόν τον άνθρωπο, ήταν καθηγητής σας, ας πούμε, στο πανεπιστήμιο, καθηγήτριά σας, σας μαθαίνει κάτι, οτιδήποτε. Ενδιαφέρεστε για έναν άνθρωπο που είναι σε γάμο ή είστε εσείς σε γάμο. Είναι πολύ συγκεκριμένες οι ερμηνείες του αρχιερέα. Πάντοτε είναι όλο οι δικές του ενέργειες, είναι οι ενέργειες του συντηρητισμού και της υπακοής στους κοινωνικούς και τους θρησκευτικούς κανόνες. Βλέπω εδώ μία σχέση χωρίς ισορροπίες, παιδιά. Χωρίς ισορροπίες. Ο ένας δίνει πολλά, ο άλλος λιγότερα ή και τίποτα. Και να η δικαιοσύνη εδώ, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Ζυγού και ο αρχιερέας με το ζώδιο του Ταύρου. Προφανώς, μια και είμαστε στις πρώτες ενέργειες, που θεωρώ ότι είναι δικές σας αυτές οι πρώτες ενέργειες, νιώθετε αδικημένες ή αδικημένοι. Και βέβαια πολύ λογικό είναι να επιθυμείτε να δικαιωθείτε. Για να δούμε. Τροχός της τύχης, ένα απρόσμενο καρμικό γεγονός. Εδώ κοιτάξτε πώς είναι η άλλη πλευρά. Δεν ξέρω αν το έχετε υπόψη σας αυτό. Ότι δηλαδή έχετε να κάνετε με έναν άνθρωπο που είναι πολύ βαθιά πληγωμένος ή πληγωμένη και δεν είναι εξαιτία σας. Έχει θέματα, πιθανότατα από το παρελθόν, οτιδήποτε τέλος πάντων είναι, αλλά δεν είναι μάλλον ένας άνθρωπος που πραγματικά χρειάζεται να κάνει μια παύση στη ζωή του ή στη ζωή της και να θεραπευτούν. Wow! Δεν έχω παράπονο, παιδιά. Κάθε μέρα θα ανοίξουμε αυτό τον υπέροχο άσο κούπα. Εντάξει, υπάρχει αγάπη, αυτό είναι καταπληκτικό, έτσι κι αλλιώς και πάντα είναι. Δεν το πιστεύω ρε παιδιά, και βασιλιάς κούπα, πολύ αγάπη, πλημμυρίσαμε στις κούπες. Να και τα εμποδιάκια όμως, να και τα εμποδιάκια. Τώρα, είστε σε διαφορετικά κράτη, είστε, ναι, καλά το είπα, ένα ερωτικό τρίγωνο. Υπάρχουν θέματα και τα ξέρετε και 10 μπαστούνι. Λοιπόν, είναι σε πολύ δύσκολη θέση αυτός ο άνθρωπος, ότι σας σκέφτεται και ότι σας αγαπάει πάρα πολύ. Αυτό σας το υπογράφω εδώ με τόσο υπέροχες κάρτες. Είπαμε, έχουμε και τον Άσο κούπα και τον Βασιλιά κούπα, οπότε εντάξει, είπαμε, πλημμυρίσαμε. Εδώ πλημμυρίσαμε στην αγάπη. Πολύ ωραίο, πάρα πολύ ωραίο. Τώρα, το θέμα είναι ότι πραγματικά είναι σαν αυτός ο άνθρωπος να έχει φτάσει στα όρια του ή στα όρια της. Είναι αυτό που λέμε ότι μια σταγόνα να πέσει παραπάνω θα ξεχυλήσει το ποτήρι. Γιατί έχει πάρα πολλές ευθύνες,
Τώρα, είτε τις έχει αναλάβει η θελημένα, γιατί αυτό έχει να κάνει και με το χαρακτήρα του ή με το χαρακτήρα της και τους αρέσει να το κάνουν αυτό, παρόλο που αρνητικά αυτό βγαίνει. Δεν μπορεί ποτέ να βγει θετικά ένας άνθρωπος να αναλαμβάνει όλες τις ευθύνες και το αποτέλεσμα είναι αυτό, παιδιά, εδώ. Η κόπωση, η υπερκόπωση και η αίσθηση ότι διαρκώς ανεβαίνει ένα βουνό, το οποίο βουνό δεν τελειώνει ποτέ. Λοιπόν, έχουμε απάντηση 100% στο σημερινό μας ερώτημα. Πάμε όμως να δούμε μία τελευταία καρτούλα, έτσι να δούμε συμπληρωματικά. Μάλιστα, πολύ ωραία, ήθελε μόνη της να πέσει καρτούλα. Εγκράτεια, άλλη μια ενέργεια, η οποία, παιδιά, δεν ξέρω, ναι, αυτό, νομίζω ότι αυτά πιθανότατα θα πρέπει να αρχίσω να τα καταγράφω και να γράφω και τις ημερομηνίες, γιατί ίσως να έχω κάτι να αποκομίσω από αυτές τις έτσι, επαναλαμβανόμενες εμφανίσεις κάποιων καρτών. Ανά κάποιες περιόδους, γιατί έχουμε διαφορές. Δηλαδή, αν θυμάστε, ένα διάστημα πριν ανοίγαμε συνέχεια κάθε μέρα τον ήλιο, παιδιά. Κάθε μέρα είχαμε και έναν ήλιο, υπέροχο και λατρεμένο ήλιο. Λοιπόν, οπότε, πραγματικά μπορεί να είναι κάτι και πρέπει να το λάβω υπόψη μου. Λοιπόν, πάμε όμως να δούμε τώρα τι γίνεται με την εγκράτεια, παρακαλώ, που έχει τον αριθμό 14. Η εγκράτεια αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του τοξότη, αλλά στην ανώτερη μορφή. Δηλαδή, τι εννοώ όταν λέω ανώτερη μορφή? Υπάρχουν πολλά ζώδια, δεν ξέρω για όλα, ξέρω για κάποια, τα οποία έχουν και ένα ανώτερο πνευματικό επίπεδο. Θεωρώ ότι για όλους θα πρέπει να ισχύει αυτό έτσι κανονικά. Έχει να κάνει με την εμπειρία μας, με τη σοφία μας, με το τι έχουμε ζήσει στη ζωή μας κλπ. Οπότε εδώ έχουμε την πιο όριμη και ισορροπημένη μορφή του τοξότη. Γιατί ο τοξότης, ως γνωστόν, είναι η χαρά της ζωής, είναι η τρέλα, είναι το πάθος, είναι η παρορμητικότητα. Εδώ καμία σχέση, εντελώς διαφορετικές ενέργειες, αναφέρεται στις ισορροπίες, στη θεραπεία και στην ηρεμία. Θέλει γαλήνη και σταθερότητα. Και αυτό συμβουλεύει κιόλας, έτσι. Λέει ότι ό,τι κι αν μπορεί να βιώνετε αυτή τη στιγμή, θα μου πείτε δεν σας ενδιαφέρει γιατί αναφέρομαι σε κάποιον άλλον άνθρωπο και έχετε δίκιο. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει φαίνεται ότι αυτός ο άνθρωπος περνά μια δύσκολη περίοδο στη ζωή του ή στη ζωή της και θα μπορούσε, έτσι σκέφτεται ότι πρέπει να κάνει υπομονή και να περιμένει μία εξέλιξη. Τώρα, τι εξέλιξη είναι αυτή δεν μπορώ να το ξέρω. Βέβαια, μπορώ να αντιληφθώ πάρα πολύ καλά το ότι δεν μπορείτε ούτε εσείς, παρόλα τα εμπόδια που υπάρχουν, να φύγετε από αυτή τη σχέση, ούτε η άλλη πλευρά μπορεί να φύγει, γιατί κάποιες φορές αυτή η κάρτα αναφέρεται σε αδερφές ψυχές. Οπότε, όταν με έναν άνθρωπο νιώθουμε ένα βαθύτερο συναισθηματικό δέσιμο και μία έλξη που δεν έχει να κάνει μόνο με το ερωτικό κομμάτι, ναι, το καταλαβαίνω, είναι πάρα πολύ δύσκολο να φύγει κάποιος, να ξεχάσει ο ένας τον άλλον, εν πάση περιπτώσει. Άρα έχουμε πάρα πολύ σκέψη, πάρα πολύ αγάπη και πάρα πολύ υπομονή. Αγαπημένες και αγαπημένοι. Γιατί πολύ πιθανό να είστε αδερφές ψυχές που αυτή τη στιγμή έχετε πάρα πολύ σημαντικά εμπόδια ανάμεσά σας, αλλά ποτέ δεν ξέρεις, η ζωή έχει και πολύ ωραίες εκπλήξεις και λίγο παρακάτω μπορεί να σας περιμένει μια πολύ θετική εξέλιξη και φυσικά εννοείται σε όποιον και σε όποια το επιθυμεί, εγώ το εύχομαι ολόψυχα.
Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά. Και πάμε να δούμε τι γίνεται εδώ. Σε σκέφτεται αυτός ή αυτή που σκέφτεσαι? Για να δούμε τι θα δούμε. Wow. Άσος κούπα. Δική σας καρτούλα, κάρτα βάσης, πολύ σαφές το μήνυμα εδώ. Μα πιο σαφές δεν γίνεται, πόσο πολύ αγαπάτε. Γι' αυτό ακριβώς το λόγο παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα, γιατί αγαπάτε πολύ κάποιον άνθρωπο. Και εύχομαι να δούμε αντίστοιχα και για την άλλη πλευρά. Εδώ έχουμε την δήλωση του ότι η πληροφορία, αν θέλετε, ότι με αυτόν τον άνθρωπο δεν έχετε καμία επικοινωνία και καμία επαφή, γιατί νιώθει κάπως περίεργα αυτό το διάστημα, νιώθει ότι πρέπει να μείνει μόνος ή μόνη και να θεραπευτεί πιθανότατα ψυχικά ή σωματικά ή και τα δύο, και αυτό μπορεί να το κάνει μόνο μέσα στην απομόνωση. Από την άλλη βεβαίως μπορεί να θέλει να αναθεωρήσει, έτσι, να κάνει μια ανασκόπηση της ζωής του ή της ζωής της, να δει τι γίνεται, πώς γίνεται, γιατί ακολούθησε αυτό το δρόμο ζωής, είναι καλά, είναι ευτυχισμένος, είναι ευτυχισμένη ή εν πάση περιπτώσει υπάρχουν πολλά κενά σε όλο αυτό, πολλά συναισθηματικά κενά σε επιλογές που έχει κάνει, εννοώ, έτσι. Λοιπόν, τρίτη καρτούλα, το άρμα. Το άρμα βεβαίως έχει να κάνει, αναφέρεται στη δύναμη, στη φιλοδοξία, στο κουράγιο, στη σταθερότητα, και στα ερωτικά αναφέρεται στην ανάγκη προκειμένου μία σχέση να βρει τις ισορροπίες της και να γίνει αρμονική. Η συμβουλή της κάρτας για να επιτευχθεί κάτι τέτοιο είναι η επικοινωνία. Και βέβαια σίγουρα η κάρτα αναφέρεται και σε συμβιβασμούς που μπορεί να χρειαστεί να κάνετε. Οκ, για πάμε. Και βεβαίως κάποιες φορές μπορεί να δηλώνει την πολύ ισχυρή θέληση δύο ανθρώπων, ούτως ώστε να είναι μαζί, παρόλα τα εμπόδια. Για να δούμε. Αρχιερέας και βασιλιάς κούπα, μάλιστα, και βασίλισσα σπαθί, όπα, και αυτοκράτορας. Παιδιά, τι γίνεται εδώ? Ένας πανικός. Μάλιστα, σαν να σας έχουν βάλει στη μέση όμως είναι, γιατί έχω ζευγάρι στο κέντρο, το βασιλιά κούπα, τη βασίλισσα σπαθί, εκ διαμέτρου αντίθετες ενέργειες, συναίσθημα και λογική, έτσι, εκ διαμέτρου αντίθετες. Λοιπόν, αρχιερέας, ταύρος, βασιλιάς κούπα, σκορπιός, βασίλισσα σπαθί, ζυγός, αυτοκράτορας, κρυός. 7 μπαστούνια, 6 σπαθί, η υπότης πεντάκτηνο, παρθένος εκεί, 6 πεντάκτηνο. Μάλιστα. Πραγματικά έχω την αίσθηση ότι σας έχουν βάλει στη μέση, παιδιά, έτσι. Σας έχουν βάλει στη μέση και σαν να σας πυροβολούν ένα πράγμα είναι. Δηλαδή σαν να σας έχουν φέρει σε θέση απολογίας. Σαν να νιώθετε ότι είστε υποπολιορκία. Σίγουρα, τέλος πάντων, όσο σίγουρη μπορώ να είμαι, τουλάχιστον σύμφωνα με αυτά που βλέπω στις κάρτες, πρόκειται για μία σχέση η οποία δεν είναι αποδεκτή.
την έχει απορρίψει είτε το περιβάλλον, είτε οι οικογένειές σας, είτε η θρησκεία, είτε οτιδήποτε άλλο δεν ξέρω. Από την άλλη πλευρά εννοείται ότι υπάρχει πάρα πολύ έντονη σκέψη προς εσάς και η επιθυμία να ηρεμήσουν όλα, να αποκατασταθεί η σχέση, γιατί για αυτόν τον άνθρωπο είστε σαν το λιμανάκι του ή το λιμανάκι της. Ο υπότης πεντάκτηνο εκεί αναφέρεται στην σταθερότητα που έχει αυτός ο άνθρωπος, δηλαδή ό,τι και αν κάνει και μακριά να είστε, έτσι και μαζί να μην είστε, να ξέρετε ότι η σκέψη του, η σκέψη της είναι κοντά σας και βεβαίως επίσης η επιθυμία προκειμένου να μπορέσετε να είστε και πάλι μαζί. Κάτι παίζει με οικονομικά, παιδιά. Κάτι καλό έρχεται πάντως στα οικονομικά της άλλης πλευράς. Οκ, δεν είναι κακό και αυτό, μια χαρά είναι. Μια χαρά. Μάλιστα. Ανταγωνισμός, παιδιά, υπάρχει. Μεγάλος ανταγωνισμός. Άντε, άλλη μια καρτούλα. Άλλη μια καρτούλα. Μπας και έχουμε μια εξέλιξη, ας πούμε. Δηλαδή, εντάξει, τώρα τον ανταγωνισμό προφανώς θα τον γνωρίζετε. Δεν τίθεται θέμα επ' αυτού. Μπορεί να είναι και από τις δύο πλευρές, δηλαδή και από τη δική σας και από την άλλη πλευρά. Παιδιά, εδώ έχουμε την κάρτα του θανάτου, δεύτερη φορά το ζώδιο του Σκορπιού και βέβαια τώρα αν σας πω ότι έχουμε ξεκάθαρη απάντηση θα σας πω ψέματα. Εν τω μεταξύ είναι πάρα πολύ εντυπωσιακό, πάρα πολύ, είμαστε στα μπλε μοβ χρώματα, είμαστε στο 5ο, στο 6ο και στο 7ο τσάκρα. Οκ, τι να πω. Κάτι θα σημαίνει και αυτό, πιστεύω. Το 5ο τσάκρα έχει να κάνει με το λόγο και την επικοινωνία. Το 6ο είναι το τρίτο μας μάτι, η διαίσθησή μας. Και το 7ο είναι η επαφή και η επικοινωνία που έχουμε με τον πνευματικό κόσμο. Εντάξει, λοιπόν, για να δούμε. Τελευταία ευκαιρία. Μάλιστα, πάρα πολύ ωραία. Ήθελα μία ξεκάθαρη απάντηση. Και η ξεκάθαρη απάντηση που έχω εδώ, με αυτή την υπέροχη όμως, πριγκίπισσα μπαστούνι, εδώ είμαστε στο τσάκρα της καρδιάς που είναι το 4ο τσάκρα και φυσικά και είναι ορθά ανοιχτό στην πριγκίπισσα μπαστούνι και αναφέρεται σε ένα καινούριο ξεκίνημα με πάθος, με ενθουσιασμό, με όλες αυτές οι υπέροχες, έτσι ανεξέλεγκτες μπορώ να πω, ενέργειες που έχει φωτιά. Άρα η κάρτα του θανάτου εδώ είναι ένα προμήνυμα, έτσι, ότι η σχέση σας θα ξαναγεννηθεί από τις τάχτες της. Νομίζω είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό το μήνυμα. Μας έβγαλαν την ψυχή οι καρτούλες, έτσι, να τα λέμε και αυτά. Αλλά όμως καταφέραμε, γιατί επιμένουν πάντα νικά, καταφέραμε να βρούμε την άκρη και γιατί όντως εδώ έχουμε δύο ανθρώπους που θέλουν πάρα πολύ να είναι μαζί, τα εμπόδια όμως είναι πάρα πολλά, όμως η άλλη πλευρά θα κάνει μία κίνηση ματ και έχετε να περιμένετε εξελίξεις. Και φυσικά εννοείται σε όσες και σε όσους το επιθυμείτε, εγώ το εύχομαι ολόψυχα. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.